Μήπως κουράζεσαι από όσα σκέφτεσαι πριν καν συμβούν? Αυτό είναι το άγχος της υπερανάλυσης. Όταν ο νους τρέχει πιο γρήγορα από τη ζωή. Μήπως σκέφτεσαι όλα τα σενάρια, ψάχνεις λύσεις, προσπαθείς και τρέχεις να προλάβεις και τελικά εξαντλείσαι? Το μυαλό σου δεν ησυχάζει, γιατί έχει μάθει να εστιάζει σε ό,τι μπορεί να πάει στραβά. Στο NLP λέμε, εκεί που εστιάζεις, εκεί διοχετεύεται και η ενέργειά σου. Αν αρχίσεις να ρωτάς τον εαυτό σου, όχι τι θα πάει στραβά, αλλά τι μπορώ να κάνω στο τώρα, τότε το μυαλό σου ησυχάζει. Η εστίαση δεν είναι συνήθεια, είναι επιλογή.